Ψυχόντροπα με την Ελένη Σκάρπου. Έρχεται κάθε που ο μήνας έχει 9. Ψυχόντροπα, ένα αυτοσχέδιο podcast για εσένα που σκέφτεσαι και νομίζεις ότι μόνο εσύ σκέφτεσαι. Ψυχόντροπα, συντονίσου στις 9 του μήνα. Τι μπορεί να σου ξυπνήσει άραγε ένα τραγούδι, μια μελωδία, αλλά κυρίως ένας στίχος? Πόσες ερωτήσεις μπορεί να χρειαστεί να απαντήσεις μετά? Πολλές θα πω εγώ και συνήθως πέφτουν βροχή. Όλες ξεκινώντας από μέσα μας σαν κέντημα, με το γιατί παραμάσχαλα. Γιατί τι θέλει η ψυχή μας πραγματικά? Να αγαπηθεί σφόδρα. Αυτό το άγριο παιδί που κρύβουμε μέσα μας, άλλοι πολύ βαθιά, άλλοι λιγότερο, άλλοι που είναι πιο τυχεροί, το βγάζουν προς τα έξω, να μας αγαπά μέχρι θανάτου αυτός ή αυτή που έχουμε διαλέξει, που το μέσα μας διάλεξε. Έλα και αγάπησέ με όπως είμαι, με ό,τι έχω να δώσω, με όσα με αφήνεις να πάρω ή και με τίποτα. Το τίποτα βέβαια είναι εξοδοτικό και αυτό είναι μια μεγάλη κουβέντα, αλλά όσο δίνουμε, τόσο ανεβαίνουν οι μετοχές μας στο να πάρουμε. Και ξέρεις γιατί? Γιατί υπάρχει ένα κάρμα που φέρνει τις ισορροπίες. Μπορεί να αργεί, αλλά τις φέρνει. Κάτι σαν δικαιοσύνη του σύμπαντος, ας πούμε. Αυτό το άγριο παιδί με τα καλά του και τα κακά του είναι εδώ και περιμένει διακώς να το προσέξει κάποιος, να του δώσει αξία, να του δώσει σημασία, να του δώσει το συναίσθημα που του λείπει, να του δώσει και μια αγκαλιά, γιατί κανένα συναίσθημα, κατά ψέματα, δεν στέκει μόνο του χωρίς την ιδέα μιας αγκαλιάς. Να αγγίξεις, να μυρίσεις, να γευτείς, να κουρνιάσεις, να σε μάθουν καλύτερα ή να τους κρυφτείς εκεί. Αν αυτό έχεις πραγματικά ανάγκη, να τους κρυφτείς εκεί, ναι. Αυτό το άγριο παιδί είμαι εγώ που σου μιλάω τώρα. Είσαι εσύ που με ακούς από κάπου εκεί έξω και ψάχνουμε μαζί να βρούμε τον δρόμο, να βρούμε τον τρόπο, να βρούμε τα λόγια. Και εδώ προκύπτει μια τεράστια ερώτηση από εκείνες που μπορούν να σε καταπιούν ολόκληρο, κατά τη γνώμη μου. Και αν αυτό το άγριο παιδί έχει πονέσει πολύ και δεν μπορεί να εμπιστευτεί, μεγάλη ερώτηση, σπουδαία ερώτηση, επώδυνη ερώτηση. Για να είμαι ειλικρινής, δεν είμαι ειδικός και καλό είναι να πηγαίνουμε σε εκείνους που ξέρουν για να μας βοηθήσουν. Αλλά πρέπει να πω πως κάτι που περνάμε και ξαναπερνάμε, όταν το μοιραζόμαστε γίνεται πιο ελαφρύ μέσα μας. Δεν μικραίνει βέβαια, δεν ξεχνιέται σε καμία περίπτωση, αλλά δεν το κουβαλάμε και σαν σταυρό στην πλάτη. Κάθε άγριο παιδί μέσα μας που έχει πονέσει λοιπόν, φοβάται. Φοβάται να παίξει με τη φωτιά, φοβάται να ανοίξει τα χαρτιά του, φοβάται να πει και να δείξει την αλήθεια του. Αλλά τι νόημα έχει η ζωή αν δεν το κάνεις, αν δεν μπεις μέσα στο χάος, αν δεν γίνεις εσύ το χάος? Ναι, αν δεν γίνεις εσύ το χάος, τότε ποιος? Πολλές από τις Κυριακές που κάθομαι στο σπίτι ήσυχη στη γωνιά μου, ανοίγω την ασκητική του Νίκου Καζαντζάκη και χαζεύω τις λέξεις. Μία από αυτές τις φορές σκάλωσα στη σελίδα 78 που κάπου λέει «Βάνω τάξη στην αναρχία, δίνω πρόσωπο το πρόσωπό μου στο χάος». Και μαζί με τον Καζαντζάκη χάνομαι σε αυτή τη σκέψη και αναρωτιέμαι. Όταν βλέπεις κατάματα το χάος, μέχρι πού μπορείς να φτάσεις? Εδώ τι κάνει το άγριο παιδί που είναι σε πλήρη αναρχία? Φτάνει στο τέρμα του, ξανασηκώνεται, προσπαθεί, τα παρατάει, αφήνει το χρόνο να περάσει. Τι ακριβώς κάνει? Το σίγουρο είναι ότι δεν υπάρχουν στάνταρ απαντήσεις, ούτε ξυπνάς ένα πρωί και σου έχουν λυθεί όλες οι απορίες και τα προβλήματα. Το σπουδαίο είναι να έχεις εμπιστοσύνη στο άγριο παιδί και να το επιτρέψεις να κάνει αυτό που θέλει. Εκείνη τη στιγμή που το θέλει, με τον τρόπο που το θέλει, με τον τρόπο που το έχει ανάγκη, τέλος πάντων. Και θέλει σίγουρα να το ερωτευτούν για να επιστρέψουμε στην αρχική κουβέντα. Θέλει το άγριο παιδί να ενωθεί, να ξεδιψάσει, να το γράψουν οι εφημερίδες, να το γράψουν τα ραδιόφωνα, να το γράψουν τα podcast, στην προκειμένη περίπτωση. Έχεις δει ποτέ τον πίνακα του ζωγράφου Γκουστάφ Κλίμπτ με τίτλο «Το φιλί»? Αν όχι, ρίξε μια ματιά γκουγκλάροντας. Όχι γιατί εδώ οπωσδήποτε πρέπει να γνωρίζεις εικαστικές τέχνες για να συζητάμε μαζί τα αυτονόητα, αλλά γιατί οι τέχνες έχουν αποδώσει τον έρωτα σε κάθε του έκφραση, σε κάθε του εκδοχή. Γλυκό, τρυφερό, παθιασμένο, μανιασμένο, άγριο, ανένδοτο, απόλυτο, με αμοιβαιότητα, ανεκπλήρωτο, οπωσδήποτε. Για τον τελευταίο θα μιλήσουμε κάποια άλλη φορά, εκτενώς θέλω να πιστεύω. Εδώ μας καίει πρωτίστως πώς θα αγαπηθεί το άγριο παιδί.
Άνοιξε λοιπόν τις πόρτες, άνοιξε τα παράθυρα, τα μάτια και τα αυτιά, να μπαινοβγαίνει το άγριο παιδί σου και να διεκδικεί τον έρωτα, την αγάπη, τη λατρεία, τη μαγεία. Αν με ρωτάς, μόνο αυτό μπορεί να αγγίξει το τέλειο σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε. Μόνο αυτή η ανάσα μπορεί να κρατήσει ίσως για πάντα, αν υπάρχει το για πάντα. Είναι εκείνη η ανάσα που οι μνήμες της είναι βαθιά ριζωμένες σε τέτοια συναισθήματα. Σου αφιερώνω λοιπόν το Wild Child των Wasp για μια πρώτη ενδοσκόπηση και σε καλωσορίζω στα ψυχόντροπα. Είναι τα δικά μου ψυχόντροπα. Θα τα λέμε μία φορά το μήνα και ειδικότερα κάθε που ο μήνας έχει 9. Και να θυμάσαι, εδώ δεν τρεπόμαστε για όσα νιώθουμε. Εδώ κάνουμε share τα ταμπού που κάποιοι άλλοι μας καλλιέργησαν, καλός ή κακός. Κυρίως όμως κάνουμε report, block και delete ταυτόχρονα γιατί έτσι μας αρέσει, σε όσους και όσες δεν μας αποδέχονται όπως είμαστε. Μέχρι την επόμενη φορά, αφέσου σε αυτό που είσαι και μη σκέφτεσαι όλη την ώρα.